Η αλήθεια το περιμέναμε με μεγάλη αγωνία όλοι μας. Σαν πρώτη εικόνα είναι πολύ εντυπωσιακό, οικονομικό και ποιοτικό θα έλεγα. Πάρα πολύ όμορφα, το περιμέναμε. Πιστεύω ότι χρειαζόταν στο Ηράκλειο, θα δείξει. Παρόλη την κρίση, Θα ψωνίζετε από εδώ? αν υπάρχουν φθηνά, ναι. Μας φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, το περιμέναμε. Βλέπαμε απ' έξω και περιμέναμε πώς και τι να ανοίξει. Γιατί ξέρουμε από την Αθήνα και από άλλα καταστήματα ότι έχει και προσθέσεις τιμές και ωραία πράγματα. Οπότε θα είστε μια τακτική πελάτησα του IKEA. Ναι, το πιστεύω, ναι, το πιστεύω. Ναι. Δεν κάναμε ακόμα τη βόλτα, αλλά βλέπω ότι είναι ωραίο. Πιστεύετε ότι ήταν καλή κίνηση να ανοίξει έτσι η IKEA στο Ηράκλειο? Νομίζω, ναι. Νομίζω. Ναι, πολύ ωραίο. Έλειπε από το Ηράκλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ. Οπωσδήποτε έλειπε. Χαίρομαι και που θα ερχόμαστε εδώ να ψωνίζουμε. Ωραία κίνηση είναι. Χρειαζόταν το Ηράκλειο, θα εξυπηρετήσει πολύ κόσμο. Είναι πολύ καλό, έχει λογικές τιμές, έχει πολλή ποικιλία προϊόντων και σε καλές τιμές. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είμαι από την Αμερική και στην Αμερική μας αρέσει πάρα πολύ η IKEA. Και δόξα Θεώς είναι εδώ στην Ελλάδα, στην Κρήτη μας. Ποια είναι τα πρώτα συναισθήματα, ποια είναι η ανταπόκριση έτσι που βρήκατε σήμερα πρώτη μέρα λειτουργίας του IKEA στο Ηράκλειο? Ομολογώ ότι έχουμε ξεπεράσει τις προσδοκίες μας. Έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Ελπίζω με τη σειρά μας να μπορέσουμε και εμείς να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις που έχει από εμάς. Τι διαδικασία θα ακολουθήσει ένας καταναλωτής ο οποίος θέλει να αγοράσει ένα προϊόν από το IKEA Ηρακλείου? Καταρχήν να σας πούμε ότι είναι κέντρο παραγγελιών, έτσι, δεν είναι κανονικό κατάστημα IKEA. Ο όμιλος Φουρλή που έχει την IKEA στην Ελλάδα έχει αποφασίσει και έχει εμφανίσει μια καινοτόμα ιδέα με τα κέντρα παραγγελιών, που είναι κάτι εντελώς καινούριο ακόμα και για την ίδια την IKEA, προσπαθώντας να φέρουμε πιο κοντά την εταιρεία μας στους καταναλωτές της κύριας πόλης της Ελλάδος. Έχοντας αυτό ως δεδομένο, πλέον μπορεί ένας πελάτης να έρθει στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο που βλέπετε εδώ, να δει μια ορισμένη γκάμα από την σειρά μας, να τα ακουμπήσει τα προϊόντα, να τα αισθανθεί, αλλά από εκεί και έπειτα έχει τη δυνατότητα να παραγγείλει ό,τι προϊόν θέλει από την πλήρη γκάμα μας, που είναι 7.500 προϊόντα. Επόμενα σχέδια της IKEA για την Κρήτη? Με την ίδρυση του Κέντρου Παραγγελιών του Ηρακλείου κλείνουν τα σχέδιά μας όσον αφορά αυτό το είδος επενδύσεων στην Κρήτη. Και κάτι τελευταίο, ένα μήνυμα της IKEA προς τον Ηρακλειώτη καταναλωτή. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι είμαστε εδώ για να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο και πάλι θα ήθελα να ελπίζω ότι θα είμαστε εντάξει των προσδοκιών που έχουμε δημιουργήσει στους τοπικούς καταναλωτές.